εντάξει. Ειδικά όταν κρατάει τη βαφή, να είστε προσεκτικοί. Όταν έχει τη βαφή είναι αυταρχικό αγόρι. Καταλαβαίνετε, είμαι σε μια δύναμη θέση αυτή τη στιγμή. Θα πω και ανέκδοτο σε λίγο ούτως ή άλλως. Για να διασκεδάσω τις εντυπώσεις και εσάς μαζί με τις εντυπώσεις ενδεχομένως. Για πες. Λοιπόν, θέλω να σας πω ότι τα ξανθά χρώματα είναι τα πιο δύσκολα χρώματα που υπάρχουν, γιατί είναι δύσκολο στο να ανοίξουν και να πετύχουν το χρώμα που θες. Ενώ ένα σκούρο βάζεις ένα καφέ, βάζεις ένα κόκκινο, βάζεις ένα μαύρο, ούτως ή άλλως θα πιάσει. Το ξανθό να γίνει έτσι όπως το θέλουμε, μπέζ, χωρίς κυτρινίλες και να πορτοκαλίζει και όλα αυτά είναι το πιο δύσκολο. Όταν λοιπόν μένει πολύ καιρό η ρίζα άβαυτη και μετά τα βάφεις, μπορεί να σου δημιουργηθεί ένα τέτοιο προβληματάκι. Το οποίο το φτιάχνεις, δεν είναι το Με το ρεφλέ. Όταν θα έχει μεγαλώσει το μαλλί και το ισκόψει. Με το ρεφλέ, επιμένω. Με το ρεφλέ. Είναι μια βαφή που τη βάζουν μετά. Λοιπόν, πριν πούμε για το ρεφλέ, να εξηγήσει τι κάνεις εδώ πέρα στις κυρίες που μας βλέπουν τώρα. Λοιπόν, κοιτάξτε, παίρνεις σειρά. Μπράβο. Ξεκινάμε καταρχήν από μπροστά να βάφουμε τα μαλλιά για να μένει παραπάνω χρόνο που είπαμε. Και επίσης, πολλές κυρίες παίρνουν τη βαφή και την πετάνε όπως βρουν στα μαλλιά τους. Καλό θα είναι να παίρνουμε χωριστούλες λεπτές για να πιάνει καλύτερα η βαφή στα μαλλιά. Όχι πολλά μαλλιά, ούτως ώστε να μην πηγαίνει η βαφή σωστά στη ρίζα. Να πιάνουμε λεπτές χωριστές και να βάζουμε τη βαφή κατά αυτόν τον τρόπο που δείχνω τώρα εδώ. Κοντά στη ρίζα και όχι στα έξω, γιατί τα έξω τα ταλαιπωρούμε άμα βάζουμε βαφή συνέχεια στα έξω. Αυτό, να το ρωτήσω αυτό λίγο παραπάνω, γιατί μπορεί να είναι και καμιά άσχετη που μας βλέπει, να ξέρει η κοπέλα. Δηλαδή να είναι, ας πούμε, καστανή και να θέλει να γίνει ξανθιά. Ωραία. Γιατί απαγορεύεται να τα βάψει όλα μαζί και να τελειώνει? Θα σου πω κάτι, τώρα τα μαλλιά της Κατερίνας είναι βαμμένα ξανθά. Ναι. Άμα εγώ τώρα πάρω τη βαφή και τις τα βάψω όλα πάλι, μαζί, ναι. Μα δεν υπάρχει λόγος, αφού είναι ήδη βαμμένα, γιατί να τα ξαναβάψω. Ναι, το χρώμα έχει. Ταλαιπωρούνται πάρα πολύ. Ταλαιπωρούνται γενικά. Δεν χρειάζεται. Βάφουμε μόνο αυτό το οποίο έχει βγει. Το φυσικό και καινούργιο μαλλί. Βάφουμε μόνο τη ρίζα, Παπανό. Μόνο τη ρίζα. Δεν βάφουμε για το υπόλοιπο. Και μια κυρία που από καστανό θέλει να γίνει ξανθιά, νομίζω ότι είναι λίγο δύσκολο να το κάνει μόνη της, γιατί θέλει μια διαδικασία. Υπάρχουν οι ειδικοί για αυτές τις περιπτώσεις. Ναι. Τώρα δείχνουμε έναν τρόπο που μπορεί να τα βάψει. Αυτή που έχει αντάβιες, ας πούμε, πρέπει να τη βάφει τη ρίζα. Όχι, άμα κάνει μόνο αντάβιες θα πάει στο κομμωτήριο και θα κάνει αντάβιες. Γιατί για να κάνει μόνη της μια κυρία αντάβιες είναι πάρα πολύ δύσκολο. Δεν γίνεται. Αυτό που δείχνουμε είναι ένας τρόπος πολύ εύκολος και πολύ απλός να το κάνει μόνη της μια κυρία σπίτι της ή μια φίλη της. Δεν γίνεται. Δείχνουμε τον τρόπο. Πώς θα ξέρουν όμως να κάνουν εκεί τη μίξη των βαφών, τη χημεία? Λοιπόν, επίσης να πω ότι το χρώμα που χρησιμοποιώ εγώ στην Κατερίνα. Δεν σ' άκουσα γιατί έχει. Ναι. Κωνσταντίνε. Όχι, άκουσα. Το χρώμα που χρησιμοποιώ εγώ στην Κατερίνα είναι βαφή και δεν είναι δεκαπάζο ώστε να ανοίξουν. Είναι μόνο βαφή. Και τα χρώματα που τις βάζω μέσα είναι 3 διαφορετικά χρώματα για να βγει ένα χρώμα. Ναι. Δηλαδή, τι χρώματα είναι δηλαδή? Δεν μπορώ να τα πω στον αέρα αυτά. Θέλετε να γυρίσω, ακούω. Ναι. Γιατί αυτό το ξανθό της Κατερίνας πολλές κυρίες το θέλουν. Ναι. Τι να σου πω τώρα. Δεν μπορεί να το πει. Είναι κρατικό. Όχι, δεν λέω γι' αυτό. Και να ξέρεις κάτι. Λέω, ας πούμε, βάζουμε ξανθιστική βαφή. Γενικά λέω, γενικώς και ορίστος. Να ξέρεις ότι από εταιρεία σε εταιρεία διαφέρουν και τα νούμερα. Δηλαδή, εγώ τώρα να σου πω νούμερα, μία άλλη εταιρεία έχει άλλα νούμερα. Όχι, δεν λέω αυτό, παιδί μου. Εννοώ γενικά. Τι εννοείς? Εννοεί το ξανθό το μπέζ που πρέπει να βάλεις μέσα Ναι, κοίταξε να δεις. Για να μην κυτρινίσει ένα μαλλί, αν μια κυρία βάφει μόνη στα μαλλιά, καλό θα είναι η ξανθιστική που θα παίρνει να έχει μέσα και λίγο σαντρέ. Δηλαδή, 0,1 ή 1. Αυτό είναι το σαντρέ. Έτσι είναι. Εγώ τι έχω σαντρέ? Εσύ βάζουμε λίγο σαντρέ για να μην πορτοκαλίζει, δεν λέγαμε πριν. Α, ναι. Και από ό,τι βλέπεις, δεν ναι, αυτό. Θέλω να πω, χρησιμοποιεί οξυζενέ, ξανθιστική, δεν ξέρω πώς τα λένε όλα αυτά. Τι είναι το μείγμα? Επίσης, να σου πω κάτι. Το κάτι. σαντρέ τι είναι? Είναι, ας πούμε, προσθετικό? Πώς βάζεις, ας πούμε, στην δίζελ τη μηχανή? Όχι, το σαντρέ είναι χρώμα. Για να σου πάει πιο γρήγορα. Δεν έχεις ακούσει αυτές τις διαφημίσεις που λένε ξανθό σαντρέ κτλ? Όχι. Ναι, είναι χρώμα δηλαδή αυτό. Ναι, το σαντρέ είναι χρώμα. Όπως είναι το κόκκινο που στην κομμωτική είναι το νούμερο 4. Πόσο έχουμε αφήσει τη ρίζα να μεγαλώσει? Δηλαδή αυτό είναι από μόνο το απαράδεκτο έτσι που το βλέπω.